να βρούνε λύση. Πρέπει να βρούνε λύση και να την ξεπεράσουμε σιγά σιγά την κρίση. Έλα όλοι οι εργαζόμενοι, ξεσηκωθείτε πάλι, πολλάκι να χορέψουμε έτσι Κρήτης, πέτοζάλι. Έλα έβγα στο παραθύρι σου Υπουργέ, υπόσχεση να δώσεις. Υπόσχεση να δώσεις και όλα σαν θα τηρηθούν, δεν θα το μετανιώσεις. Έλα το κράτος από δεν τηρεί υγεία και παιδεία. Παιδεία θα ζει στο μαρασμό, θα ζει στο μαρασμό, δεν γράφει ιστορία. Έλα η Ευρώπη την Ελλάδα μας πρέπει να βοηθήσει. Βοηθήσει και την Αιγεία τώρα εδώ να την αναστήσει. Έλα Μέρκελ, εγώ θα σου το πω και δώσε σημασία, ως πότε της Ευρώπης οι λαοί θα γίνονται θυσία, που είναι ο χρυσός της κατοχής και οι αποζημιώσεις, και τώρα μας καθυστερείς κάθε φορά τις δόσεις. Γεύνουν τα υποβρύχια, αυτά που μας πουλούσες, και εσύ πρώτοι καμάρωνες και μας περιφρονούσες. Ευημερούνε οι αριθμοί και οι λαοί πεινούνε, ανέργοι ξεσηκώνονται και επαναστατούνε. Έλα εδώ γεννήθη ο Ασκληπιός, εδώ ο Ιπποκράτης, εδώ γεννήθη ο Αλεξανδρός, ο Μέγας Στρατιλάτης, πιο μοργωμένος άνθρωπος σ' όλα της γης τα πλάτη, δεν έδιδάχτη Όμηρο, Πλατώνα και Σοκράτη.